Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Ένας νέος κύκλος μαθημάτων ξεκινάει σήμερα με θέμα μας την ελληνική ιστορία. Ένας κύκλος μαθημάτων μες στον οποίο η ελληνική ιστορία θα αντιμετωπιστεί ως ένα ενιαίο σύνολο. Από τις απαρχές της έως και τις μέρες μας. Γι' αυτό προτού προχωρήσουμε στο πρώτο μας μάθημα, δράτω με της ευκαιρίας να δώσω κάποιες οδηγίες σε όσους θα τα παρακολουθήσετε, οδηγίες πάρα πολύ βασικές, προκειμένου να μην υπάρξουν παρεξηγήσεις και παρανοήσεις επί των όσων θα αναφερθούν. Αρχικώς, όπως προείπα, η ιστορία θα αντιμετωπιστεί ως ένα ενιαίο σύνολο. Σαφώς και υπάρχουν οι διαχωρισμοί αρχαία, μεσαιωνική, νεωτέρα, όμως πρέπει να καταλάβουμε ότι οι διαχωρισμοί αυτοί είναι καθαρά για επιστημονικούς σκοπούς, προκειμένου να βοηθήσουν τους ιστορικούς, τους αρχαιολόγους, να μπορέσουν να κατανοήσουν την κάθε ιστορική περίοδο μέσα στο πλαίσιό της. Δεν υπήρχε δηλαδή ο Έλλην του 5ου π.Χ. αιώνος να αναφέρεται στον εαυτό του ως αρχαίος ή ο Έλλην της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, κοινός Βυζάντιο, να ομιλούσε για τον εαυτό του ότι είναι μεσαιωνικός. Όχι. Ο καθής βίωνε το παρόν του, βίωνε την εποχή του. Όλα αυτά λοιπόν, οι διαχωρισμοί αρχαία, μεσαιωνική, νεωτέρα, είναι καθαρά διαχωρισμοί για επιστημονικούς σκοπούς. Εμείς θα τους χρησιμοποιήσουμε, αλλά ευθύς εξ αρχής τονίζω ότι η ιστορία θα αντιμετωπιστεί στα μαθήματα αυτά ως ένα ενιαίο σύνολο, το οποίο θα το κατανοήσουμε στην πορεία και με τους αναχρονισμούς που θα κάνουμε όταν θα ομιλούμε για ένα γεγονός και θα πηγαίνουμε ευθύς στο παρελθόν για να αναφέρουμε ένα άλλο γεγονός το οποίο το πυροδότησε. Επίσης, ένα δεύτερο σημαντικό για τα μαθήματά μας. Ξεχάστε οτιδήποτε μπορεί να έχετε διαβάσει από τα σχολικά εγχειρίδια ή από τα όποια βιβλία ιστορίας. Όχι ότι αμφισβητούμε την εγκυρότητά τους, αλλά διότι ο τρόπος με τον οποίο θα αντιμετωπίσουμε πρόσωπα και γεγονότα στα μαθήματά μας θα είναι τελείως διαφορετικός. Με λίγα λόγια, η ιστορία θα αντιμετωπιστεί όπως είναι, μέσα στον άνθρωπο, με τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων και τα χαρακτηριστικά των εποχών και φυσικά τα χαρακτηριστικά του λαού που τη δημιουργεί. Συνεπώς, αφήνουμε στο περιθώριο ό,τι μπορεί να έχουμε διαβάσει και ξεκινάμε επί της ουσίας από την αρχή. Επιπλέον, για να γίνει πιο εύκολη και κατανοητή η αναφορά στα ιστορικά γεγονότα, θα πρέπει άπαντες όσοι ακούτε να μην προσπαθήσετε επουδενή να ερμηνεύσετε πρόσωπα και γεγονότα με τα οποία θα ασχοληθούμε με βάση τα χαρακτηριστικά, την νοοτροπία και τον τρόπο σκέψης του σήμερα. Είναι απόλυτα σίγουρο ότι δεν θα καταφέρετε να καταλάβετε κάτι. Πρέπει να ξεκινήσουμε με λίγα λόγια να σκεφτόμαστε με βάση τα χαρακτηριστικά, την νοοτροπία, τον τρόπο σκέψης και τον πολιτισμό της κάθε εποχής στην οποία εντάσσεται το πρόσωπο και το γεγονός. Άρα, με λίγα λόγια, αγαπητές φίλες και φίλοι, πρέπει να ξεκινήσουμε από το πρώτο κιόλας μάθημα να σκεφτόμαστε με βάση την εποχή. Να σκεφτόμαστε σύμφωνα με την νοοτροπία και τον τρόπο της κάθε εποχής, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τις πράξεις και τα γεγονότα. Αλλιώς δεν πρόκειται να καταλάβουμε κάτι. Και γιατί τα λέω αυτά? Διότι ένα μεγάλο σφάλμα που υπάρχει σήμερα όσον αφορά την ιστορική έρευνα, ακόμα και από τους ίδιους τους επιστήμονες που την πράττουν,
είναι ότι προσπαθούν να κατανοήσουν εποχές, χιλιετίες πίσω από τη δική μας με την νοοτροπία του σήμερα. Προσπαθούν να κατανοήσουν επί παραδείγματι τον 5ο π.Χ. αιώνα σύμφωνα με την νοοτροπία της πολιτικής που υπάρχει σήμερα, σύμφωνα με την νοοτροπία των πολιτευμάτων που υπάρχει σήμερα. Είναι αδύνατο να καταλάβουμε το πολίτευμα του 5ου π.Χ. αιώνος με βάση τον κοινοβουλευτισμό που βιώνουμε σήμερα ή να κατανοήσουμε την αρχαία ελληνική θρησκεία με βάση τα θρησκευτικά χαρακτηριστικά της εποχής μας. Συνεπώς, θα πρέπει να σκέφτεστε κάθε φορά με τα χαρακτηριστικά της εποχής δια την οποία ομιλούμε. Και αυτό είναι ένα κομμάτι στο οποίο θα βοηθήσω κι εγώ με χαρακτηριστικά που θα δίνω για την εποχή στην οποία αναφερόμαστε. Η φιλοσοφία που επικρατούσε, ο πολιτισμός που επικρατούσε, η θρησκεία που υπήρχε, γιατί αγαπητές φίλες και φίλοι, η θρησκεία, η πολιτική, το πνεύμα, όλα αυτά είναι παράγοντες που διαμορφώνουν τον άνθρωπο, είτε ως μονάδα, αλλά και ως σύνολο. Κάθε εποχή παράγει τους δικούς της ανθρώπους. Αυτό πρέπει να το καθορίσουμε και να γίνει ξεκάθαρο ευθύς εξ αρχής. Άλλοι οι Έλληνες αυτή τη στιγμή και διαφορετικοί οι Έλληνες πριν από 500, 1000, 5.000 χρόνια. Ξεκινάμε λοιπόν με αυτές τις απλές οδηγίες για να μπορέσουμε να προλάβουμε παρανοήσεις και παρεξηγήσεις. Διότι τα γεγονότα και τα πρόσωπα θα αντιμετωπιστούν από διαφορετική σκοπιά στα συγκεκριμένα μαθήματα. Αρχικά θα αναφερόμαστε στα γεγονότα και στα πρόσωπα όπως αυτά έχουν καταγραφεί στις πηγές. Και βέβαια αυτό γίνεται γιατί σκοπός μας είναι η επαφή του κοινού με την τεράστια εργογραφία που έχουμε ως λαός από την αρχαιότητα ως και στις μέρες μας επί της ελληνικής ιστορίας. Μια εργογραφία η οποία δυστυχώς στη γη που εγεννήθη είναι παντελώς άγνωστη στο ευρύ κοινό. Ιστορικοί οι οποίοι αποσαφηνίζουν πάρα πολλά γεγονότα τα οποία σήμερα η επίσημη ιστοριογραφία δυστυχώς τα αφήνει να αιωρούνται. Επίσης, ένας άλλος σκοπός των μαθημάτων μας είναι η αποσαφήνιση γεγονότων, προσώπων και θεωριών οι οποίες έχουν γίνει αντικείμενο παρεξηγήσεων στην ιστορική πορεία και οι οποίες σε ένα βαθμό ακυρώνουν το ελληνικό γένος. Παράλληλα, η ιστορία δεν είναι κάτι μουσιακό. Δεν είναι κάτι το οποίο έγινε και πλέον το μνημονεύουμε σαν κάτι το μουσιακό. Είναι τελείως λάθος. Η ιστορία είναι η ζωή. Η ιστορία είναι αυτό που βιώνουμε. Και ας έγινε στο παρελθόν. Αυτό που θα γίνει αντιληπτό στην πορεία των μαθημάτων είναι ότι η ιστορία επηρεάζει γεγονότα του παρελθόντος, έχουν καθορίσει το παρόν που βιώνουμε και προδιαγράφουν σε ένα βαθμό και το μέλλον το οποίο έρχεται. Και δεν το λέω αυτό γιατί ακυρώνω τον άνθρωπο. Ο παράγοντας άνθρωπος είναι σημαντικός σε αυτό που λέμε ιστορία. Το λέω διότι θα πρέπει να γίνει κατανοητό, αγαπητές φίλες και φίλοι, ότι η ιστορία έχει μέσα το στοιχείο πάντοτε του πολιτισμού. Και όσον αφορά την ελληνική ιστορία, μέσα από τα μαθήματα θα γίνει κατανοητή η οικουμενικότητα αυτού που λέμε ελληνικός πολιτισμός. Η οικουμενικότητα του ελληνικού, το οποίο σε όλη αυτή την πορεία των χιλιετιών ήταν πάντοτε επίκαιρο και κατάφερνε να επιβιώσει και να διατηρηθεί γιατί μπορούσε να μεταλλάσσεται, μπορούσε να προσαρμόζεται στην κάθε εποχή. Γεγονός που το έκανε
όπως γίνεται κατανοητό και επίκαιρο στη συγκεκριμένη εποχή. Κλείνοντας, θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι βασικότερο όλων είναι ότι δεν προσπαθούμε από τα μαθήματα αυτά ούτε να χαϊδέψουμε αυτιά, ούτε να προπαγανδίσουμε οτιδήποτε. Είναι η αναφορά στην ελληνική ιστορία όπως αυτή έχει καταγραφεί στις πηγές, γι' αυτό και είπα στην εισαγωγή μου αφήστε στο περιθώριο ό,τι μπορεί να έχετε διαβάσει. Εδώ θα μιλήσουμε με βάση πηγές ανά εποχή και φυσικά θα λαμβάνουμε και υπόψη μας και σύγχρονες εργασίες που έχουν γίνει επί των ιστορικών θεμάτων. Βοηθός μας η φιλολογία, η εργογραφία, η οποία θα συνεπικουρείται από την αρχαιολογία. Η αρχαιολογία, όσο και αν έχει συνδεθεί με μουσεία, με το παρελθόν, ίσως και με κάτι παροχημένο, είναι μια πολύ σημαντική επιστήμη, διότι μπορεί με τα ευρήματά της να επιβεβαιώσει ή και να καταρρύψει ακόμα θεωρίες που επικρατούν σήμερα. Με γνώμονα λοιπόν την ιστορία, τις πηγές και την αρχαιολογία, τα ευρήματα, θα πορευτούμε σε αυτό το γλυκό, όμορφο ταξίδι μας, για να χρησιμοποιήσω έτσι μια πολύ ρομαντική έκφραση, στην ελληνική ιστορία, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε ως λαός την ιστορία μας και να μπορέσουμε να παραδειγματιστούμε, γιατί η ελληνική ιστορία και γενικά η ιστορία είναι κάτι ζωντανό, γιατί αποτελεί πηγή προτύπων και παραδειγματισμού. Και εδώ έρχεται αυτό που είπα πάλι στην εισαγωγή, κριτική ματιά και συνδυαστική σκέψη. Βασικός σκοπός μου είναι να μπορέσετε, αγαπητές φίλες και φίλοι, να έχετε ένα κριτικό μάτι όταν μελετάτε ιστορία και συνδυαστική σκέψη. Γιατί ο συνδυασμός γεγονότων του χθες με το σήμερα ουσιαστικά θα βοηθήσει για να καταλάβετε ότι η ιστορία είναι αυτό που αναφέραμε και πριν. Κάτι το ενιαίο, κάτι το ζωντανό που φτάνει μέχρι και τις μέρες μας. Εννοείται θα γίνονται αναφορές στα χαρακτηριστικά της κάθε εποχής, όπως και σε κάθε μάθημα θα αναφέρονται οι πηγές, γιατί σκοπός μου είναι να έρθετε σε επαφή με τις πηγές. Η ιστορία όπως καταγράφεται στις πηγές, η πρωτογενής ιστορία, αγαπητές φίλες και φίλοι, όχι η ιστορία που συντάσσεται από σειραφές πηγών, και βέβαια έχουν συμβεί αυτά. Υπάρχουν και η ιστορία είναι ένα μεγάλο τσουκάλι που ο καθής μπορεί να το ανακατεύει όπως θέλει. Όταν όμως η ιστορία διδάσκεται εκ των πηγών, εκεί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Η πηγή είναι αδυσόπιτη, δεν μπορεί να παραλλαχθεί. Μετά λοιπόν και από αυτές τις οδηγίες, αυτή την εισαγωγή, δείτε το σαν εισαγωγή στο μάθημα που θα ξεκινήσουμε, στην πορεία των μαθημάτων, θα ξεκινήσουμε σήμερα το πρώτο μας μάθημα με μία θεωρία την οποία όλοι λίγο πολύ έχουμε διδαχθεί στα σχολικά εγχειρίδια. Όσοι τυχόν έχετε φτάσει σε πανεπιστήμια, ειδικά φιλοσοφική σχολή, τα έχετε διδαχθεί κατά κόρον. Θα ομιλήσουμε περί της Ινδοευρωπαϊκής θεωρίας. Μια θεωρία η οποία τα τελευταία 200 χρόνια ταλανίζει ουσιαστικά την πνευματική ζωή αυτού εδώ του τόπου. Ας τα πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Θα ξεκινήσουμε μέσα από τις πηγές πάντοτε στα της Ινδοευρωπαϊκής θεωρίας. Μια θεωρία η οποία εμφανίστηκε το 18ο αιώνα. Εμείς θα ξεκινήσουμε του 18ου αιώνος μέσα από τις πηγές και τα ευρήματα.
Αγαπητές φίλες και φίλοι, θα πρέπει να γίνει κατανοητό όταν μελετάμε μία πηγή, έναν κλασικό συγγραφέα, εν προκειμένου, θα πρέπει να καταλάβουμε πού εντάσσεται χρονικά αυτός ο συγγραφέας. Οι πηγές οι οποίες κατά κόρον διασώζουν πληροφορίες είναι πηγές οι οποίες έχουν να κάνουν κυρίως με τον 6ο, 5ο, 4ο π.Χ. αιώνα. Είναι οι πηγές οι οποίες έχουν διασώσει πληροφορίες της απότατης αρχαιότητας. Επί παραδείγματι, στο σημερινό μάθημα θα βασιστούμε στον Απολόδωρο, ο οποίος μας διέσωσε στη βιβλιοθήκη του πάρα πολλές πληροφορίες για το απότατο παρελθόν με τη μορφή μύθων, όπου θα πούμε και τι είναι ο μύθος. Θα βασιστούμε στο Διόδωρο το Σικελιώτη, ο οποίος έγραψε την πρώτη παγκόσμια ιστορία στην ιστορική του βιβλιοθήκη, στον Θουκυδίδη, ο οποίος στην ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου μας δίνει τεράστιες πληροφορίες σχετικά με το παρελθόν των Ελλήνων στην απότατη αρχαιότητα. Πολύ στο μυαλό σας όταν ακούτε Θουκυδίδη έχετε σκεφτεί ο ιστορικός που μας περιγράφει τον Πελοποννησιακό πόλεμο, διότι έτσι μας τον διδάσκουνε. Κι όμως ο Θουκυδίδης διασώζει πληθώρα πληροφοριών για το απότατο παρελθόν, τις οποίες θα τις δούμε στην πορεία του σημερινού μας μαθήματος. Άλλη πηγή μας, ο Ηρόδοτος στην ιστορία του, στα περσικά, επίσης διασώζει πάρα πολλές πληροφορίες. Μάλιστα ο Ηρόδοτος στην ιστορία του εφαρμόζει αυτό που θα κάνουμε και εμείς στα μαθήματά μας, αναχρονισμούς, ενώ μιλάει για τα περσικά, κάνει αναφορές στο παρελθόν, εάν αυτό αφορά το γεγονός που περιγράφει. Ο Ηρόδοτος είναι μια πολύ σημαντική πηγή που διασώζει παλαιότερες πληροφορίες. Και βέβαια, εκείνος που μας διασώζει αρκετά όσον αφορά την πορεία των ελληνικών γενών και πολιτευμάτων είναι ο Αριστοτέλης στα πολιτικά του, στην Αθηναίων πολιτεία και στη ρητορική του. Αυτή είναι μια ενδεικτική βιβλιογραφία για να μπορέσετε να ψάξετε όσα θα υποθούν σήμερα. Από σύγχρονη εργογραφία είναι του Θωμόπουλου, τα πελασγικά, μια εργασία σπάνια του 19ου αιώνος, ο οποίος Θωμόπουλος έκανε το 19ο αιώνα μια φοβερή εργασία, συνέταξε μέσα από τα ευρήματα της εποχής μια πρώτη ιστορία μέσα και από γλωσσολογικά ευρήματα της εποχής των πελασγών. Μια καταπληκτική εργασία η οποία φανερώνει πάρα πολλές υπόγειες διαδρομές της ελληνικής ιστορίας, διότι το συμπέρασμα που καταλήγει ο Θωμόπουλος είναι ότι βρήκε πάρα πολλά πελασγικά στοιχεία στα σλαβικά αλφάβητα, το κυριλικό, και στο αλβανικό, τα οποία θα δούμε παρακάτω πώς αυτά τα στοιχεία ευρέθησαν στους συγκεκριμένους λαούς. Ξεκινάμε προκειμένου από την αρχή, ξεκινώντας από την απότατη αρχαιότητα. Ομιλούμε, αγαπητές φίλες και φίλοι, για εποχές οι οποίες με βάση και τα ευρήματα ανάγονται στο 6 με 8.000 π.Χ. Και αν λάβουμε υπόψη μας και την εγκυρότητα των πηγών, ομιλούμε για εποχές οι οποίες πλέον εκτινάσουν την ελληνική ιστορία πέρα από το 10-12.000 π.Χ. Όταν η επίσημη ιστορία μας ομιλεί ότι η ελληνική ιστορία είναι 2.500-3.000 χρόνια. Σε αυτές λοιπόν τις μακρινές απότατες εποχές υπήρχαν τα ελληνικά γέννη. Πρέπει να καταλάβουμε ότι στην εποχή για την οποία ομιλούμε δεν υπήρχαν οι συγκοινωνίες που έχουμε σήμερα. Τώρα σας δίνω χαρακτηριστικά της εποχής που θα μιλήσουμε. Δεν υπήρχαν οι διάβλοι επικοινωνίας όπως υπήρχαν σε παρακάτω εποχές, ναυσιπλοεία.
δεν υπήρχαν οι οδοί για να υπάρχει επικοινωνία μέσω των χερσαίων οδών. Ουσιαστικά η γεωγραφία του χώρου ήταν που εξυπηρετούσε την όποια επικοινωνία μεταξύ των ελληνικών γενών. Οι Έλληνες λοιπόν ως λαός ήμεθα χωρισμένοι σε γέννη. Οι ιστορικές πηγές, αρχής γενομένης από τον Όμηρο, μας ομιλούν για πολλά γέννη ελληνικά. Ήταν οι Αχαιοί, ήταν οι Δαναοί, ήταν οι Μακεδόνες, οι Θράκες, οι Ίωνες, οι Αιωλείς, οι Αθηναίοι, οι Αρκάδες, μια πληθώρα γενών. Ωστόσο, όλη αυτή η πληθώρα των γενών που αναφέρουμε, των ελληνικών, είχανε, πέρα από τον τοπικό προσδιορισμό, είχανε τον εθνικό τους προσδιορισμό, για να χρησιμοποιήσω μία σύγχρονη έννοια, γιατί η έννοια του έθνους είναι μία σύγχρονη θεωρία. Ωστόσο όμως, μέσα από τις αρχαίες πηγές που παραθέσαμε, διαπιστώνουμε ότι υπήρχε μια διαφορά μεταξύ ημών και των υπολείπων. Ότι ενώ μπορεί να υπήρχε ο τοπικός προσδιορισμός, ο Μακεδόνας, ο Θράκας, ο Αρκάς, όλοι αυτοί χαρακτήριζαν, προσδιορίζαν τον εαυτό τους ως Έλλην. Ο ίδιος μάλιστα ο Ηρόδοτος, αναφερόμενος στα ελληνικά γέννη, ομιλεί ότι άπαντες ήτο Έλληνες και μας δίνει το γνωστό τρίπτυχο που ξέρουμε όλοι. Κοινή θρησκεία, κοινή γλώσσα και όμαιμον, το αίμα. Άρα λοιπόν, για να ξεκινήσουμε από αυτό, υπήρχε το ελληνικό γένος, αλλά το ελληνικό γένος χωρίζεται στους τοπικούς γεωγραφικούς προσδιορισμούς. Οι Μακεδόνες στο βορρά, οι Ιππυρώτες, οι Θράκες. Προχωρώντας, θα αποσαφηνίσω δύο βασικούς όρους. Την έννοια του γένους και την έννοια της φυλής. Γιατί είναι οι όροι που όποιος μελετήσει ιστορικές πηγές θα τις συναντήσει κατά κόρον μέσα στα κείμενα των κλασικών συγγραφέων. Ο όρος γένος. Ο όρος γένος αφορά καταγωγή. Γένος, γεννήτορ, γενάρχης. Σε όλους τους μύθους που σώζονται στα κλασικά μας κείμενα ομιλούν για έναν γενάρχη. Επί παραδείγματι, οι Δαναοί είχαν το Δαναό, ιό του Διός. Οι Μακεδόνες είχαν το Μακεδόνα ή Μακεδνό σε άλλες πηγές, ο οποίος ήταν και αυτός ιός του Διός. Ο μύθος, η μυθιστορία για την ακρίβεια, διότι ο μύθος ουσιαστικά αφορά το απότατο παρελθόν. Ακόμα και για τις εποχές που καταγράφεται ήταν απότατο, πανάρχαιο παρελθόν, το οποίο σώθηκε με τη μορφή ιστορίας έως την εποχή που καταγράφεται από τον εκάστοτε κλασικό συγγραφέα. Το γένος λοιπόν αναφέρεται σε καταγωγή, αφορά καταγωγή. Η καταγωγή από ένα συγκεκριμένο γενάρχη. Ο γενάρχης λοιπόν ξεκινάει το γένος, ξεκινάει τη φυλή. Θα πούμε παρακάτω τι είναι η φυλή. Ο γενάρχης λοιπόν είναι, σύμφωνα με την μυθιστορία, είτε κάποιος ημίθεος, ιός Θεού και θνητής, είτε ακόμη και κάποιος θεός, ο οποίος ξεκινάει τη συγκεκριμένη φυλή. Ο γενάρχης, για να καταλάβουμε πώς συνδέονται τα πράγματα, η κριτική ματιά, η συνδυαστική σκέψη. Όταν λοιπόν έχουμε το γενάρχη που συγκροτεί τη φυλή, το γένος, γενάρχης, άρχο, εξουσία,
Άρα λοιπόν ο γενάρχης ουσιαστικά αποτελεί και την πρώτη εξουσία. Είναι ο πρώτος αρχηγός, είναι ο φύλαρχος, είναι ο βασιλεύς. Άρα αυτομάτως με το γένος, καταγωγή γενάρχης, αυτομάτως διαπιστώνουμε ότι έχουμε και την συγκρότηση της πρώτης πολιτικής δομής, της πρώτης πολιτικής εξουσίας, ο φύλαρχος, ο βασιλέας. Άρα λοιπόν, γενάρχης, γένος, γεννήτορ, άρα εξουσία, άρα καταγωγή, η γραμμή του αίματος, να το πούμε ξεκάθαρα. Οι μύθοι τώρα που έρχονται και κολλάνε. Η μυθιστορία με όλους αυτούς τους μύθους που μας διασώζει σχετικά με τους γενάρχες μας δίνει δύο βασικά στοιχεία. Το πρώτο μας αφορά την κοιτίδα, την κοινή κοιτίδα τους όσον αφορά την προέλευση. Οι περισσότεροι είναι γη του Διός ή απόγονοι ιών του Διός. Άρα κοινή καταγωγή. Είναι ουσιαστικά η κλάδη του ίδιου δέντρου. Και από την άλλη μας φανερώνει το δεύτερο στοιχείο. Εμφάνιση όλων αυτών των γεναρχών στον ίδιο γεωγραφικό χώρο. Είτε αυτό είναι η Θράκη, η Μακεδονία, η Ήπειρος, η Θεσσαλία, η Στερεά ή η Πελοπόννησος. Όλο αυτό είναι ο ελλαδικός χώρος. Άρα δεν ομιλούν οι μύθοι περί φερτών γεναρχών, ομιλούν για γενάρχες με κοινή καταγωγή και κοινό γεωγραφικό χώρο εμφανίσεως, άρα αυτοχθονία. Εν συνεχεία, έχουμε την έννοια της φυλής. Ενώ ο όρος του γένους αφορά καθαρά καταγωγή, ο όρος φυλή αφορά χαρακτηριστικά συνόλου. Ένα σύνολο έχει κοινά χαρακτηριστικά. Και εδώ πάμε πάλι στις πρωτογενείς πηγές που προείπα. Μιλάμε για μύθους. Οι γενάρχες όλοι τι είναι? Η γη είναι γη του Διός. Ζεύς. Κοινή λοιπόν κοιτής. Αυτομάτως τι μας φανερώνει το στοιχείο αυτό? Κοινή θρησκεία. Ότι για τους Θράκες, τους Μακεδόνες, τους Ιππειρώτες, Θεσσαλούς, ο Ζεύς ή το μία θεό της κοινά αποδεκτή που ελατρεύεται από όλους. Άρα επιβεβαιώνει το κοινή θρησκεία. Όλοι αυτοί λοιπόν που αποτελούν τη φυλή έχουν κοινά λοιπόν χαρακτηριστικά. Πιστεύουν στους ίδιους θεούς και βέβαια μιλάμε για εποχές που η έννοια της λατρείας, θρησκείας δεν είχε ουδέμια σχέση με το σημερινό κομμάτι. Ομιλούμε για εποχές που οι πρώτες θρησκείες, λατρείες δημιουργούνταν από στοιχεία που περιέβαλαν τους ανθρώπους. Γι' αυτό και βλέπουμε, και εδώ έρχεται η αρχαιολογία, στις ανασκαφές που έχουν να κάνουν με νεολιθικούς οικισμούς και με τους πρώτους γενικότερα οικισμούς, βλέπουμε να υπάρχουν ειδόλια τα οποία απεικονίζουν τη γαία, απεικονίζουν θεότητες οι οποίες αφορούν και φυσικά φαινόμενα με τη σημερινή μας νοοτροπία, με το σημερινό τρόπο που σκεπτόμεθα. Όμως την εποχή εκείνη η γαία, ο ουρανός, ο Ζεύς εκπροσωπούσαν πέρα από τα φυσικά φαινόμενα, εκπροσωπούσαν και δυνάμεις οι οποίες έπαιζαν ρόλο στη ζωή των τότε ανθρώπων. Η φυλή λοιπόν, αυτό το σύνολο με τα κοινά χαρακτηριστικά, συγκροτεί οικισμό. Ενώ το γένος παραπέμπει στην πρώτη πολιτική εξουσία, φύλαρχος βασιλεύς, η έννοια της φυλής με τα κοινά χαρακτηριστικά
παραπέμπει στους οικισμούς. Άρα ομιλούμε, αγαπητές φίλες και φίλοι, για τη συγκρότηση των πρώτων κοινωνικών δομών στην ιστορία. Οικισμός. Πλέον οι άνθρωποι στην εποχή εκείνη φεύγουν από τις ομάδες που ζούσαν εντός των σπηλαίων και πλέον βγαίνουν προς τα έξω, συγκροτούν οικισμούς. Άρα λοιπόν η φυλή παραπέμπει στην πρώτη κοινωνική δομή, τον οικισμό. Και βέβαια η αρχαιολογία στο κομμάτι αυτό μας δίνει πάρα πολλά στοιχεία σχετικά με τους πρώτους οικισμούς. Οι ανασκαφές είναι καταπέλτης στο σημείο αυτό, αφού μας βοηθάνε να πάρουμε μία εικόνα εκείνων των εποχών. Γιατί οι πρώτοι οικισμοί εμφανίζονται χωρίς τύχη, με ξεκάθαρες όμως δομές. Έχουμε τα πρώτα ανάκτορα όπου ζούσε ο γενάρχης Παύλα Βασιλεύς. Έχουμε τους ναούς στους οποίους δίνονταν προσφορές στις θεότητες. Επίσης, τα ίδια τα ευρήματα μας φανερώνουν ότι οι πρώτοι οικισμοί, οι πρώτοι πληθυσμοί, οι πρώτες φυλές ήταν αγροτικοί πληθυσμοί και η οικονομία αυτών των οικισμών ευασίζεται κυρίως στις καλλιέργειες. Ήτανε καλλιεργητές, ήτανε αγροτικές οι πρώτες οικονομίες. Καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλες και φίλοι, από δύο όρους που ερμηνεύσαμε, πόσα στοιχεία βγαίνουν στην πορεία, πόσα στοιχεία βγαίνουν για την συγκεκριμένη εποχή. Και μιλάμε όχι μόνο για τον ελληνικό χώρο, μιλάμε γενικότερα. Για τον ελληνικό χώρο όμως τα αρχαιολογικά ευρήματα φανερώνουν μία ιδιαιτερότητα. Και θα μιλήσουμε με συγκεκριμένα γεγονότα αρχαιολογικά. Έχουμε τις έρευνες από το σπήλαιο των Πετραλώνων, του Χουρμουζιάδη. Έχουμε τις εκτεταμένες ανασκαφές του Τσούντα, του Στάι στη Θεσσαλία, Σέσκλο, Δίμηνη, και έχουμε και τις έρευνες του Κεραμόπουλου και φυσικά έχουμε και τις ανασκαφές οι οποίες πραγματοποιήθηκαν στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας, στην περιοχή της Καστοριάς, στο Δυσπηλιό. Όλα αυτά τα αρχαιολογικά ευρήματα για τον ελληνικό χώρο φανερώνουν μια πρώιμη στροφή των πληθυσμών από τα σπήλαια στη συγκρότηση οικισμών σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Επίσης, τα ίδια πάλι τα ευρήματα, γιατί είπαμε η αρχαιολογία είναι μια επιστήμη που επιβεβαιώνει ή καταρρίπτει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν τα ευρήματα, ακόμα και στα σπήλαια μέσα, φανερώνουν με τι ασχολούνται οι ελληνικοί πληθυσμοί εκείνου του απότατου παρελθόντος. Ασχολούνται με το κυνήγι. Υπάρχουν ευρήματα ψαροκόκαλα μες στα σπήλαια, όστρακα που φανερώνουν την πρώτη έξοδο από τα σπήλαια προς τη θάλασσα, αλληλεία δηλαδή. Άρα λοιπόν, για να τα συνοψίσουμε, το γένος παραπέμπει σε καταγωγή με τους γενάρχες και το ίσον στην εξίσωση είναι η πρώτη πολιτική δομή, η συγκρότηση πολιτικού συστήματος. Ο βασιλεύς, ο οποίος βασιλεύς ήτο και αρχιερεύς. Οι γενάρχες γι' αυτό μείνανε και στην ιστορία ως μυθικά πρόσωπα, γιατί είχαν καταγωγή εκ των θεών. Ήταν εκείνοι οι οποίοι συγκρότησαν τους πολλούς υπό τη Σκέπητον, τους προστάτεψαν από τα φυσικά φαινόμενα και τους έδειξαν την οδό για να αρχίσουν να καλλιεργούν, να δημιουργούν πολιτισμό. Απ' την άλλη η φυλή παραπέμπει στα χαρακτηριστικά του συνόλου και στους οικισμούς, συγκρότηση των οικισμών, όπου το ίσον στην εξίσωση αυτή είναι οι πρώτες κοινωνικές δομές. Έχουμε την εμφάνιση των πρώτων κοινωνικών δομών. Τα αρχαιολογικά ευρήματα
φανερώνουν, για να μιλάμε με χρονολογίες, τα ευρήματα στο Δίμηνι, το Σέσκλο και στο Δυσπηλιό επιβεβαιώνουν ύπαρξη οικισμών από το 6 με 8.000 π.Χ. Τι σημαίνει ο οικισμός? Αυτοχθονία. Τι σημαίνει η καλλιέργεια? Μόνιμη εγκατάσταση. Ουδής νομαδικός λαός δεν ανέπτυξε οικισμούς και καλλιέργεια, γιατί επρόκειτο περί νομάδων. Σήμερον ήταν στη μία περιοχή, η επομένη θα τους έβρισκε σε κάποια άλλη. Οι νομάδες κατά κόρον ζουνε σε κινητούς καταβλισμούς και ζουνε κυρίως από την αξιοποίηση των πόρων στην περιοχή στην οποία ζουν. Γι' αυτό και οι νομαδικοί πληθυσμοί δεν αναπτύσσουν μαγειρική, όπως επί παραδείγματι υπάρχουν εμφανή σημεία από τα ευρήματα ότι υπάρχει έστω και η πρώτη υποτυπώδης προσπάθεια μαγειρικής στον ελλαδικό χώρο. Όπως οι νομάδες επίσης δεν αναπτύσσουν τέχνες. Έχουν βρεθεί σε νεολιθικούς και ακόμη και χαρακτηριζόμενους ως προϊστορικούς οικισμούς στον ελλαδικό χώρο, έχουν βρεθεί προσπάθειες χρυσοχοΐας, αξιοποίησης δηλαδή των μετάλλων για να φτιάξουν στολίδια. Στολίδια δεν μπορεί να φτιάξει ένας νομαδικός λαός. Όλα αυτά που λέω απαιτούν μόνιμη εγκατάσταση. Άρα, μέχρι τώρα λοιπόν που καταλήγουμε στα στοιχεία, τα οποία στοιχεία προέρχονται εκ των πηγών. Ομιλούμε για γένος, άρα καταγωγή, τα οποία γέννη μέσω των γεναρχών επιβεβαιώνουν τι? Αυτοχθονία. Οι γενάρχες δεν ήταν φερτοί. Εμφανίστηκαν όλοι στον ελλαδικό χώρο, στα διάφορα διαμερίσματά του, και δεύτερον φανερώνει την ένωση, κλάδι του ίδιου δέντρου, όλοι γη του Διός ή απόγονοί τους. Και εδώ πέρα μας συνεπικουρεί η μυθιστορία. Δεύτερον, φυλή. Η φυλή μας παραπέμπει μετά σε οικισμούς. Κοινά χαρακτηριστικά. Κοινή θρησκεία, κοινή γλώσσα. Στο θέμα της γλώσσης κιόλας, επειδή και εκεί υπάρχουν πάλι θεωρίες που θα τις δούμε παρακάτω σχετικά με την αυτοχθονία της ελληνικής γλώσσης, στο θέμα της γλώσσης, στο Δυσπηλιό υπάρχει έβριμα αυτή τη στιγμή η πινακίδα του Δυσπηλιού, η οποία φανερώνει ύπαρξη γραφής στον ελλαδικό χώρο πριν το 5.500 π.Χ. Γραφή. Όπως και πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στο θέμα της γλώσσης μας, ότι ακόμα και πρώτης ελεύσεως του Κάδμου, στον ελλαδικό χώρο υπήρχαν τουλάχιστον 5 αλφάβητα. Γιατί κάθε φυλή, κάθε βασίλειο, στο οποίο χωρίζονταν τότε και ο ελλαδικός χώρος κρατικά, αλλά και σε επίπεδο φυλής, κάθε βέβαια φυλή ελληνική είχε τη διάλεκτό της, είχε το τοπικό της αλφάβητο, το οποίο όμως είχε τα ίδια γράμματα. Δεν υπήρχε κάποια ουσιαστική διαφορά. Υπήρχε λοιπόν και η κοινή γλώσσα. Για να μπορέσουμε τώρα να καταλάβουμε την εξέλιξη, να κάνουμε έναν αναχρονισμό για να καταλάβετε το ενιαίο της ιστορίας, πρωτού προχωρήσουμε. Έχουμε λοιπόν την εμφάνιση των φυλών, κοινά στοιχεία, συγκρότηση οικισμών. Τα ευρήματα τι μας φανερώνουν? Ατύχιστους οικισμούς με αγροτική οικονομία, άρα αγροτικούς πληθυσμούς που ζουν από την καλλιέργεια και την κτηνοτροφία, και μας δείχνουν και τα ευρήματα επίσης και μια πρώτη προσπάθεια αλληλείας. Δεν θα υπούμε ναυσιπλοείας, παρόλο που τα ευρήματα, ειδικά στην περιοχή των Κυκλάδων και του Σαρονικού, φανερώνουν μεταξύ των άλλων επαφές από την πρώιμη αρχαιότητα στο Αιγαίο μεταξύ της υπηρωτικής χώρας και της νησιωτικής. Και αυτό πώς γίνεται αντιληπτό?
όταν επί παραδείγματι στις Κυκλάδες βρίσκουμε πετρώματα τα οποία ευδοκιμούν μόνο στην ηπειρωτική χώρα. Κάποιος τα πήγε εκεί με κάποιον τρόπο. Για να καταλάβουμε λοιπόν την εξέλιξη, έχουμε λοιπόν τους πρώτους οικισμούς. Οι πρώτοι οικισμοί, τι είπαμε ότι φανερώνουν τα ευρήματα, είναι ατύχιστοι οικισμοί, με καλλιέργειες, αλλά με σαφείς δομές. Ανάκτορα, ναοί και τα σπίτια, οι οικίες των υπολείπων. Από το θεσμό αυτό, την πρώτη κοινωνική δομή του οικισμού, εμφανίζεται στην πορεία η πρώτη πόλης. Χρονολογικά, η πρώτη πόλης, όχι πόλης κράτος, η πρώτη πόλης με τύχη για προστασία των πληθυσμών, με βάση τα ευρήματα, απαντάται περί τον 8ο με 7ο π.Χ. αιώνα. Έχουμε τις πρώτες οργανωμένες πόλεις με τύχη. Βέβαια, τα ευρήματα, ειδικά στην Τύρινθα, στις Μυκήνες, στην Πύλο, έχουν φανερώσει ότι τα νούμερα αυτά στον ελλαδικό χώρο πάνε πολύ πιο πίσω. Ομιλούμε πλέον ότι με βάση τα ευρήματα των Μυκηνών και της Πύλου και της Τύρινθας, ομιλούμε για οργανωμένες πόλεις με τύχη προ του 12ου αιώνα π.Χ. Οι πρώτοι οικισμοί λοιπόν έχουν συμπαγείς, ομοιογενείς πληθυσμούς. Είναι δηλαδή μόνο Θεσσαλοί, δεν είναι Ηπειρώτες, για να δώσω ένα παράδειγμα. Οι πρώτες πόλεις είναι πόλεις που φέρουν τύχη, πάλι έχουμε ανάκτορα, έχουμε τους ναούς, έχουμε τον ταφικό περίβολο και είναι πάλι πληθυσμοί οι οποίοι όμως δεν περιορίζονται στην καλλιέργεια. Έχουμε καλλιέργεια, κτηνοτροφία και πλέον έχουμε και επίσημα ναυσιπλοεία, αλληλεία. Εξέλιξη είναι η πόλης κράτος. Η πόλης κράτος εμφανίζεται 6ο, 5ο, 4ο, είναι οι 3 αιώνες που ο θεσμός, ειδικά 5ος και 4ος π.Χ. αιώνας, είναι οι αιώνες που μεσουρανεί ο θεσμός της πόλεως κράτους. Η πόλη κράτος έχει πλέον τύχη, ανάκτορα και έχουμε πλέον και λιμάνια. Πλέον έχουμε και επίσημα εμπόριο. Ενώ οι πρώτες πόλεις είχαν υποτυπώδεις δομές για αλληλεία και ναυσιπλοεία μέχρι το κοντινότερο σημείο, να το πούμε έτσι απλά, πλέον έχουμε εμπόριο, το οποίο εμπόριο σημαίνει οικονομία ακόμα πιο ανεπτυγμένη. Στις πόλεις κράτη οι πληθυσμοί πλέον αλλάζουν, είναι μεικτοί. Πλέον δεν είναι μόνο Θεσσαλοί, είναι και Ηπειρώτες. Ο Αριστοτέλης στα πολιτικά του μας ομιλεί περί των δούλων και των μετίκων που διαβιούσαν μαζί με τον γηγενή πληθυσμό την περίοδο εκείνη. Άρα έχουμε μικτούς πληθυσμούς στις πόλεις κράτη. Η εξέλιξη των πόλεων κρατών στα ελληνιστικά χρόνια είναι οι μεγαλοπόλεις. Πλέον μιλάμε για τις πόλεις όπως οι Αλεξάνδριες που ίδρυσε ο Αλέξανδρος και τις μεγάλες πόλεις που βρήκε στην Ασία όπως η Βαβυλώνα, τα Σούσα, η Περσέπολη, οι οποίες πλέον ήταν πόλεις έδρες περιφερειών, πολιτιστικά και πολιτικά κέντρα, όπου εδώ έχουμε μικτούς πληθυσμούς, αλλά πλέον και σε φιλετικό επίπεδο. Ζούσανε δηλαδή Πέρσες μαζί με Έλληνες. Ή στην Αλεξάνδρεια, επί παραδείγματι της Αιγύπτου, ζούσαν Αιγύπτιοι, ζούσαν Έλληνες, Πέρσες. Έχουμε πάλι μικτούς πληθυσμούς. Η εξέλιξη αυτή που φτάνει πλέον στις μέρες μας, σε αυτό που βιώνουμε σήμερα αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι οι κοσμοπόλεις. Τεράστιες πόλεις, έδρες πλέον όχι μιας περιφέρειας, αλλά πρωτεύουσες κρατών, πολιτιών. Βλέπουμε επί παραδείγματι η Νέα Υόρκη έχει σήμερα 20 εκατομμύρια. Η Αθήνα από ένα χωριό 100.000 κατοίκων που ήταν όταν έγινε πρωτεύουσα της Ελλάδος,
σήμερα έχει κοντά στα 5 εκατομμύρια πληθυσμό. Καταλαβαίνουμε λοιπόν, αγαπητές φίλες και φίλοι, ότι τα νούμερα είναι τεράστια και αναλόγως με τη συγκέντρωση πληθυσμού, ο θεσμός του οικισμού πώς μεταλλάσσεται μέσα στους αιώνες. Από τον οικισμό των 50, των 100, των 200 κατοίκων, να μιλάμε σήμερα για τις τεράστιες κοσμοπόλεις των εκατομμυρίων κατοίκων. Καταλαβαίνετε λοιπόν πώς συνδέεται το τότε με το σήμερα. Έλλην και Ελλάς. Θα μου πείτε, Μακεδόνες, Δωρυείς, Έλλην, Ελλάς. Σαφώς και υπάρχουν. Όποιος μελετήσει την Ηλιάδα στον Όμηρο, θα δει ότι ο Όμηρος ομιλεί και για Έλλην και για Ελλάς. Βέβαια αρχικά οι όροι Έλλην και Ελλάς στα ομηρικά έπι αφορούν κυρίως τους Θεσσαλούς. Τα χρησιμοποιεί ο Όμηρος κατά κόρον όταν ομιλεί δια τους Μυρμιδόνας και γενικότερα το στράτευμα του Αχιλλέως. Στη συνέχεια όμως, παρακάτω στα έπι, χαρακτηρίζει και τους υπόλοιπους με τον όρο Έλλην. Όπως και το γεωγραφικό χώρο μπορεί να τον αναφέρει αρχικά για τη Φθία, τη Θεσσαλία, όμως τον αναφέρει και για τα υπόλοιπα γεωγραφικά διαμερίσματα. Ο επόμενος που μας ομιλεί πάλι με μία παράφραση για την Ελλάδα και τους Έλληνες είναι ο γεωγράφος Στράβων. Ο Στράβων έδρασε στα ρωμαϊκά χρόνια, σημαντικότατη πηγή γεωγραφική για την Ελλάδα, ο οποίος ομιλεί δια τους Σελούς. Οι Σελοί ήταν ένα φύλο ελληνικό των Ηπειρωτών που ζούσε στην περιοχή της Δοδόνης με έδρα τη Δοδόνη. Για να καταλάβουμε την εξέλιξη, ενώ ξεκινάει να το αναφέρει για τους Σελούς, μια συγκεκριμένη δηλαδή ομάδα, ένα συγκεκριμένο σύνολο στην περιοχή της Δοδόνης, στη συνέχεια το περιορίζει στους ιερείς της Δοδόνης ως Σελούς, στο ιερατικό γένος. Και στην πορεία από το Σελί βγαίνουν οι Έλληνες. Πηγαίνοντας βέβαια πάλι στον Απολόδωρο, το Διόδωρο, το Θουκυδίδη, βλέπουμε την αναφορά μας για τον Έλληνα. Ο Έλλην ήτο ο ιός του Δευκαλίωνος. Και ο Δευκαλίων τι ήτο? Συνδέεται με το Δία. Άρα βλέπουμε την συνέχεια του αίματος, την καταγωγή. Είπαμε, οι φύλαρχοι, οι γενάρχες των ελληνικών φυλών ήταν η γη του Διός ή του οποιοδήποτε Έλληνος Θεού ή απόγονοι. Άρα λοιπόν οι Έλληνες μέσα από τη μύθιστορία είναι ένα γένος το οποίο έχει πολλά παρακλάδια από την ίδια όμως πηγή, το ίδιο δέντρο. Κάθοδος των Δωριαίων είναι ένα γεγονός το οποίο κατά κόρον χρησιμοποιείται από τους Ινδοευρωπαϊστές για να παρουσιάσει ότι είμαστε φερτοί. Η κάθοδος των Δωριαίων. Οι πηγές ωστόσο πάλι δίνουν τη λύση. Και ο Θουκυδίδης στο προήμιό του και ο Απολόδωρος στη βιβλιοθήκη του και ο Διόδωρος επίσης ο Σικελιώτης μας ομιλούν ότι οι Δωριείς ή το Ηρακλίδε ήταν απόγονοι του Ηρακλέους, οι οποίοι από την Πελοπόννησο στράφηκαν στο βορρά. Ποιον όμως βορρά? Αυτό είναι που το αφήνει να αιωρείται η επίσημη ιστορία. Τον ελληνικό βορρά. Βέβαια οι πηγές, όταν θα τις μελετήσετε, στις περιγραφές που κάνουν φανερώνουν μια τεράστια γεωγραφική έκταση. Ωστόσο όμως, είπαμε και στην αρχή ότι ομιλούμε για εποχές χωρίς τις οδούς, τις χερσαίες και τις ναυτικές που έχουμε εμείς σήμερα. Να σκέφτεστε, να επεξεργάζεστε με βάση τα χαρακτηριστικά της εποχής. Ομιλούμε για εποχές που οι μετακινήσεις δεν ήταν και τόσο εύκολες ώστε να υπάρχει επικοινωνία
μεταξύ των φυλών. Γι' αυτό και επί παραδείγματι βλέπουμε ότι μπορεί να ήταν στον ίδιο γεωγραφικό χώρο, στο ίδιο γεωγραφικό διαμέρισμα και να μην είχαν ιδιαίτερες επικοινωνίες μεταξύ τους. Οι Ηρακλήδες λοιπόν, οι Δωριείς, φεύγουν από την Πελοπόννησο και πάνε στο βορρά. Σε ποιο βορρά? Στη Μακεδονία. Ο Πλούταρχος στη βιογραφία του Αλεξάνδρου, όταν ομιλεί για το γενεολογικό δέντρο του Φιλίππου, λέει ότι ο βασιλικός οίκος του Αρχέλαου, εκ του οποίου κατήγεται ο Φίλιππος, είχε γενάρχες τους Ηρακλήδες, τον Ηρακλή. Γι' αυτό και ο Αλέξανδρος εκαυχάτο ότι εκ του πατρός του κατήγεται εκ του Ηρακλέους, ενώ εκ της μητρός του από τον Αχιλλέα. Άρα λοιπόν έχουμε μία μαρτυρία του Πλουτάρχου ότι οι Ηρακλήδες δεν φύγαν εκτός γεωγραφικού χώρου ελληνικού, αλλά κινήθηκαν εντός των ορίων του. Απλά αλλάξανε γεωγραφικό διαμέρισμα και στη συνέχεια εκ του ελληνικού βορρά κατήλθαν ξανά εκ νέου στον ελληνικό νότο και σαφώς, ομιλούμε για σκληρές εποχές αγαπητές φίλες και φίλοι, σαφώς υπέταξαν τους πληθυσμούς που είχαν αφήσει πίσω τους. Τα ευρήματα τώρα φανερώνουν ότι οι Δωριείς δεν δημιουργήσανε κάτι διαφορετικό από αυτό που βρήκαν όταν κατήλθαν. Επί παραδείγματι η Σπάρτη είναι μια πόλη που ιδρύθηκε εκ των Δωριαίων. Οι Σπαρτιάτες μάλιστα αποκαλούσαν τον εαυτό τους Δωριαία, ο οποίος κατήγεται εκ του Ηρακλέους. Ο βασιλικός μάλιστα οίκος της Σπάρτης θεωρούσε αυτόν κληρονόμο του Ηρακλέους επειδή οι απόγονοί του ίδρυσαν τη Σπάρτη. Το ίδιο που έλεγαν και οι Μακεδόνες. Καταλαβαίνετε λοιπόν αυτομάτως την παρανόηση του γεγονότος. Οι Ηρακλήδες που έφυγαν στο βορρά ιδρύουν το βασιλικό οίκο των Μακεδόνων, κατεβαίνουν στο νότο εκ νέου και ιδρύουν τη Σπάρτη, έναν άλλο βασιλικό οίκο. Η κάθοδος των Δωριαίων με βάση την επίσημη ιστοριογραφία γίνεται το 12ο π.Χ. αιώνα, όπου μετά την κάθοδο των Δωριαίων ιδρύονται εκ νέου καινούρια βασίλεια. Όμως, για να το διευκρινίσουμε πλέον το γεγονός αυτό, οι Δωριείς ή το Ηρακλήδε, οι οποίοι μετακινήθηκαν εντός των ορίων του γεωγραφικού χώρου, από τον ελληνικό νότο στον ελληνικό βορρά και μετά εκ νέου κατήλθαν στο νότο. Άρα μιλάμε καθαρά για μια εσωτερική πληθυσμιακή μετακίνηση. Δεν έφυγαν οι Δωριείς αυτό που εικάζουν σήμερα και πήγανε στο Δούναβι και από το Δούναβι κατεβήκανε πάλι εκ νέου στον ελλαδικό χώρο. Παρόλο, και αυτό θα φανεί στην πορεία των μαθημάτων μας, που όλη η Χερσόνησος του Έμμου μέχρι και το Δούναβι είναι διάσπαρτη από ελληνικούς οικισμούς που φανερώνουν ύπαρξη ελληνική από τα πρώιμα νεολιθικά χρόνια και ύπαρξη ελληνικών πληθυσμών σε αυτές τις περιοχές. Άρα λοιπόν η κάθοδος των Δωριαίων δεν έχει να κάνει με έναν φερτό λαό, δεν είναι οι Έλληνες που ήρθαν από κάπου αλλού, αλλά μια εσωτερική πληθυσμιακή μετακίνηση. Η έννοια μετά του γένους και της φυλής, πώς εξελίχθηκαν. Το γένος και η φυλή λοιπόν, οι δύο όροι που ερμηνεύσαμε, προέρχονται καθαρά λοιπόν από τον τρόπο με τον οποίο αυτοπροσδιορίζονται στον ελλαδικό χώρο. Μια συνήθεια που έμεινε και στην πορεία των αιώνων. Π.χ. στον 5ο π.Χ. αιώνα υπήρχαν τα ιερατικά γένη, όπου εκαυχόντο δια το γενάρχητον. Π.χ. έχουμε τους Αλκμεονίδες, τους Πισιστρατίδες, τα γένη. Γιατί λέγοντο γένη? Διότι έφεραν το όνομα εκείνου που το ξεκίνησε. Να το φέρουμε στο σήμερα, όλοι φέρουμε ένα επώνυμο.
Το επώνυμό μας φανερώνει καταγωγή και πολύ περισσότερο φανερώνει και προέλευση. Γιατί είμαστε το γένος που φέρουμε το συγκεκριμένο επώνυμο. Εκείνος που ξεκίνησε αυτό το επώνυμο είναι γενάρχης μας, για να καταλάβουμε ότι όλα αυτά είναι ζωντανά. Δεν είναι κάτι που τελείωσε. Ακόμα και σήμερα που μιλάμε και λέμε το επώνυμό μας, Παντελής Λιμναίος, το Λιμναίος είναι ένα γένος. Κάποιος ξεκίνησε να έχει το επώνυμο αυτό που το συνεχίζω εγώ σήμερα. Άρα, άμα αυτή τη στιγμή γνωρίζαμε τους προγόνους μας, ξέραμε από πού προερχόμαστε, να το πούμε στην καθομιλουμένη, θα μπορούσαμε ο καθής εξ ημών να βρούμε το γενάρχη που ξεκίνησε το γένος με το επώνυμο το οποίο φέρουμε. Είναι ζωντανή λοιπόν η έννοια του γένους. Είναι ζωντανή και σήμερα η έννοια της φυλής. Τα κοινά χαρακτηριστικά. Σήμερα λέμε για την Ελλάδα και μιλάμε για τα κοινά χαρακτηριστικά του πληθυσμού της, που αποτελούν το ελληνικό έθνος. Όλα λοιπόν αυτά είναι ζωντανά, αγαπητές φίλες και φίλοι, και το βλέπετε με ένα πολύ απλό παράδειγμα που έφερα. Το γένος λοιπόν παύλα φυλή συνέχισαν να υπάρχουν και αν θέλετε ξεκίνησαν να περιθωριοποιούνται στη Ρωμαιοκρατία. Με την εμφάνιση της Pax Romana πλέον όλοι οι Ρωμαίοι πολίτες πλέον γίνανε απλά τοπικοί προσδιορισμοί. Οι Λάκωνες, οι Αρκάδες, οι Αθηναίοι. Δεν είχε την έννοια της εποχής των πόλεων κρατών. Όλοι ήταν πλέον Ρωμαίοι. Είναι η πρώτη, αν θέλετε, παγκοσμιοποίηση της εποχής εκείνης. Pax Romana, μια κοινή εξουσία, μια κοινή ειρήνη, ένα κοινό όνομα. Το οποίο βέβαια είναι αντιγραφή από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Αλέξανδρος ήταν ο πρώτος που προσπάθησε να ενώσει υπό μια κρατική οντότητα όλους τους λαούς της περιοχής, της Ανατολής. Από το γένος και τη φυλή γεννάται η έννοια του έθνους. Το έθνος, σήμερα λέμε γερμανικό έθνος, ελληνικό έθνος. Η έννοια του έθνους προέρχεται ξεκάθαρα από το γένος και τη φυλή. Και εδώ είναι η διαφορά μας πάλι των ημών των Ελλήνων σε σχέση με τους υπολείπους. Η έννοια του έθνους εμφανίζεται το τέλη 18ου, αρχές 19ου αιώνα στην Ευρώπη, γιατί όλες αυτές οι πληθυσμιακές ομάδες που απαρτίζανε τα ευρωπαϊκά κρατήδια θέλανε να αυτοπροσδιοριστούν. Ποιοι ήταν? Η Γερμανία, επί παραδείγματι, στα τέλη του 18ου αιώνα χωρίζεται στη Βαβαρία, την Πρωσία, λέγονταν Τεύτονες, λέγονταν Πρόσοι, το ίδιο και οι Γάλλοι. Όλοι αυτοί έπρεπε να αυτοπροσδιοριστούν. Επίσης, στην Ευρώπη εκείνη την εποχή και αιώνες βέβαια πιο πίσω, πάμε στο Μεσαίωνα, είχε τεράστιο θέμα εθνικού αυτοπροσδιορισμού, γιατί μετά την έλευση και του Ατήλα είχε επέλθει τρελή ανάμειξη πληθυσμών. Όλοι αυτοί λοιπόν έπρεπε να αυτοπροσδιοριστούν. Τι είναι? Έτσι λοιπόν, βασιζόμενοι στο γένος, στη φυλή, προσπάθησαν να αυτοπροσδιοριστούν. Και επειδή τα γένη τους ή το αλότρια, εμφανίζεται η έννοια του έθνους, το οποίο έθνος πήρε τα χαρακτηριστικά από τα γένη παύλα φυλή. Κοινή γλώσσα, κοινή θρησκεία και έναν πολιτισμό που υπήρχε τη δεδομένη στιγμή. Έτσι λοιπόν έχουμε την έννοια του έθνους στην Ευρώπη για να αυτοπροσδιοριστούν όλες αυτές οι φυλές, αυτή η πανσπερμία φυλών που κατοικούσε την Ευρώπη. Έτσι λοιπόν έχουμε και τη συγκρότηση τέλη του 18ου αιώνα και
αρχές 19ου των πρώτων εθνικών κρατών. Έχουμε το πρώτο Ράιχ με τον Ότο Μπίσμαρκ στη Γερμανία, έχουμε τη Βρετανική Αυτοκρατορία η οποία προσπαθεί να συγκεντρώσει και να κάνει Βρετανούς τα βασίλεια που ήταν μοιρασμένοι τότε η Βρετανία και ούτω καθεξής. Την εποχή εκείνη, για να καταλάβετε την κατάσταση, στη Γαλλία υπήρχαν Γαλάτες, υπήρχαν πληθυσμιακές ομάδες οι οποίοι λέγανε ότι εμείς δεν είμαστε Φράγκοι, είμαστε Γαλάτες. Όλα αυτά λοιπόν τότε λύθηκαν με τη δημιουργία των εθνικών κρατών και της έννοιας του έθνους. Στον ελληνικό όμως χώρο, παρόλο που είχαμε τους τοπικούς προσδιορισμούς, Μακεδόνας, Ηπειρώτης, Αθηναίος, τα πράγματα είχαν πολύ πιο νωρίς ξεκαθαριστεί. Έχουμε και τον εθνικό αυτοπροσδιορισμό Έλληνες. Όποιος μελετήσει Θουκυδίδη και Ηρόδοτο, θα τον παρακαλούσα να εστιάσει στους λόγους, στις δημιγορίες, στους ιστορικούς, τους συγκεκριμένους. Οι δημιγορίες έχουν τεράστια σημασία. Όχι μόνο τα γεγονότα που περιγράφουν, όσο και οι δημιγορίες, οι λόγοι που εκφωνούν τα πρόσωπα που πρωταγωνιστούν στα γεγονότα. Ο Ευρυβιάδης στον Ηρόδοτο επί παραδείγματι ομιλεί δια τους Έλληνας και πώς θα σώσουμε την Ελλάς εκ της Ασίας. Μάλιστα κιόλας έρχεται και σε αντίθεση με τον Αδήμαντο που εκείνος χαστουκίζει το Θεμιστοκλή, όχι ο Ευρυβιάδης, στη συγκεκριμένη στιγμή, και του ομιλεί πέρα από την Ελλάς δια τη σωτηρία της Ευρώπης. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε, αγαπητές φίλες και φίλοι, από μία δημιγορία, από ένα λόγο ενός στρατηγού της εποχής, ότι η πολιτική των Ελλήνων ήτο όχι μόνο εθνική, ήτο και ευρωπαϊκή. Πώς θα σώσουμε την Ευρώπη από την Ασία. Ή στη συνέχεια στο Θουκυδίδη, όπου στις ομιλίες που κάνουν στα ξεκινήματα του πολέμου, όταν γίνεται το επεισόδιο με τους Κερκυραίους και τους Κορινθίους, όπου οι Κορίνθοι ομιλούν δια τη μαύρη μέρα που ανέτειλε δια την Ελλάς και τους Έλληνας, όταν πλέον δεν τα βρήκαν και ο πόλεμος φαινόταν αναπόφευκτος. Το πλέον και το επαναλαμβάνω και θα το ακούσετε πολλές φορές στην πορεία των μαθημάτων. Πρέπει να μάθουμε να διαβάζουμε τις πηγές και να ξέρουμε τι εννοούν. Επίσης, πρέπει να μάθουμε όταν πηγαίνουμε σε ένα μουσείο ή έναν αρχαιολογικό χώρο, τι είναι αυτό το οποίο βλέπουμε μπροστά μας. Και φέραμε δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Πηγαίνετε στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο να δείτε τα προϊστορικά ειδόλια που υπάρχουν της Γαίας. Να δείτε την απεικόνιση των θεοτήτων με βάση την αντίληψη του κόσμου που είχαν τότε. Η ματιά των ανθρώπων εκείνης της εποχής, παρόλο που δεν είχαν τα μέσα που διαθέτουμε εμείς σήμερα, ήταν πολύ πιο διευρυμένη και αυτό φαίνεται από την τέχνη τους. Η τέχνη φανερώνει τη ματιά που είχε η κοινωνία και ο κόσμος την εποχή εκείνη, παρόλο που δεν είχαν τα μέσα. Συνεχίζοντας, έτσι λοιπόν γεννάται το έθνος. Το 19ο αιώνα γεννάται το έθνος, τα εθνικά κράτη, τα οποία μάλιστα κιόλας εθνικά κράτη, αντιγράφοντας τη μυθιστορία των γενών και των φυλών, θέτουν ως απαρχή τους ένα ιστορικό γεγονός. Θέτουν ως απαρχή τους, για παράδειγμα, οι Γερμανοί το πρώτο Ράιχ, τον Βίσμαρκ, τον χαρισματικό ηγέτη που τους ένωσε και τους πειθάρχησε. Στον ελλαδικό χώρο δεν θα χρειαζόταν να υπάρχει ένα τέτοιο γεγονός. Ωστόσο όμως, λόγω των συγκυριών της τουρκοκρατίας, υπάρχουν δύο γεγονότα. Ουσιαστικά η απαρχή του ελληνικού εθνισμού στη σύγχρονη εκδοχή του
είναι απ' τη μία ο νεοελληνικός διαφωτισμός, ο οποίος έρχεται να συγκροτήσει το σώμα του νέου ελληνισμού πνευματικά, και η Επανάσταση του 1821 που έρχεται να συγκροτήσει το σώμα του ελληνισμού κρατικά. Και όσο και αν ακούγεται περίεργο, αγαπητές φίλες και φίλοι, ποτέ στην ελληνική ιστορία δεν είχαμε οι Έλληνες ένα ενιαίο εθνικό κράτος. Ήμασταν πάντα χωρισμένοι σε βασίλεια, πόλεις-κράτη, περιφέρειες, ποτέ ένα. Ακόμα και η επικράτεια του Μεγάλου Αλεξάνδρου χωρίστηκε σε βασίλεια. Ο δε ελληνικός, ελλαδικός χώρος συνέχιζε να είναι στην κατάσταση των πόλεων κρατών, απλά υποτελείς σύμμαχοι στον Αλέξανδρο και πιο πριν στο Φίλιππο. Το πρώτο ελληνικό εθνικό κράτος συγκροτείται το 1831 με την Ιουλιανή Σύμβαση του Λονδίνου. Όσο και αν ακούγεται περίεργο. Είναι το κράτος, το πρώτο ενιαίο ελληνικό κράτος είναι αυτό το οποίο ζούμε σήμερα. Ποτέ άλλοτε δεν είχαμε ένα κράτος οι Έλληνες. Πολύ δε περισσότερο, και εκεί είναι το αξιοπερίεργο μας, είναι ότι και σε εποχές όπως η Τουρκοκρατία που δεν είχαμε κρατική οντότητα καν, μεγαλουργούσαμε. Το μόνο που υπήρχε ήταν η Ιόνιος Πολιτεία, που και εκείνη ήταν υπό τον έλεγχο της εκάστοτε μεγάλης δύναμης που επικρατούσε στην Ευρώπη. Άρα λοιπόν η έννοια του έθνους και του σύγχρονου ελληνικού εθνισμού, απόρρια του γένους φυλής, είναι ο νεοελληνικός διαφωτισμός πνευματικά, η Επανάσταση του 21 πολιτιακά κρατικά. Πελασγοί. Μιλήσαμε στην αρχή για τους πελασγούς. Και είπαμε για την εργασία του Θωμόπουλου του 19ου αιώνα που βρήκε πολλά πελασγικά στοιχεία στην αλβανική γλώσσα και στους Σλάβους, στο κυριλικό αλφάβητο. Το κυριλικό αλφάβητο βέβαια γνωρίζουμε ότι δημιουργήθηκε εκ του Κυρίλλου και του Μεθοδίου την εποχή της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας προκειμένου να τους εκχριστιανίσουν και να τους εκπολιτήσουν πιο εύκολα. Τι είναι όμως οι πελασγοί? Ξεκινάμε από την φιλολογία, πηγές. Και ο Διόδωρος ο Σικελιώτης και ο Ηρόδοτος, κυρίως όμως ο Θουκυδίδης στο προήμιο της ιστορίας του, λέγοντας για τους πελασγούς, ομιλούν περί ελληνικού καθαρά γένους. Και γιατί ομιλούν περί γένους και ουχή φυλής? Γιατί ο όρος πελασγή, όπως μας δίνει να τον καταλάβουμε ο Θουκυδίδης κυρίως, αφορούσε τους κατοίκους όλου του ελλαδικού χώρου σε εκείνη την απότατη αρχαιότητα. Μάλιστα ο Θουκυδίδης μας δίνει και το μύθο του πελασγού, ο οποίος πελασγός ήταν ο ιός της γέας. Τι φανερώνει ο μύθος αυτός? Ιός της γης, της γέας, αυτοχθονία, γηγενής, ότι οι πελασγοί ήταν γηγενείς, αυτόχθονες, δεν ήρθαν από πουθενά. Άρα λοιπόν, να και ο μύθος του πελασγού, που και οι πελασγοί είναι άλλο ένα κομμάτι του ελληνισμού που το χρησιμοποιούν οι Ινδοευρωπαϊστές για να μας παρουσιάσουν ότι είμαστε φερτοί. Μάλιστα κιόλας στο κομμάτι των πελασγών ο Θουκυδίδης είναι λίγο καταπέλτης για την Ινδοευρωπαϊκή θεωρία, διότι ο Θουκυδίδης μας περιγράφει ότι ο πελασγός είναι ιός της γέας, άρα αυτόχθον γηγενής, εκ του οποίου στη συνέχεια προήλθαν ο Αρκάς, γενάρχης των Αρκάδων, ο Άργος, γενάρχης των Αργίων και ο Κραναός, γενάρχης των Αθηναίων. Η συνέχεια που λέγαμε του αίματος, η συνέχεια μέσα εις τους αιώνες. Άρα αυτομάτως αυτόχθονες. Αυτομάτως βλέπουμε τη συνέχεια. Πελασγός, ιός της γέας, αυτόχθον, γεννά τους γενάρχες τριών σημαντικών ελληνικών γενών. Εν συνεχεία, λέει πάλι ο Θουκυδίδης, μέρος των πελασγών βαρβάρισε και εστράφη στον βορρά. Εννοώντας βέβαια βορρά τον απότατο βορρά,
Απότατος Βορράς, για να καταλάβουμε, είναι πέρα από τα ελληνικά βασίλεια της Μακεδονίας και της Ηπείρου. Άρα λοιπόν από την πληροφορία αυτή παίρνουμε το χαμένο κομμάτι που μας έλειπε. Να γιατί ο Θωμόπουλος το 19ο αιώνα βρήκε στοιχεία των πελασγών ως γλώσσα, γλωσσικά στοιχεία τους, στους Σλάβους και στους Αλβανούς. Γιατί στις περιοχές που κατήλθαν οι λαοί αυτοί βρήκανε τους βαρβαρίζοντες πελασγικούς πληθυσμούς που αποσχίστηκαν από τους υπόλοιπους που παρέμειναν στον ελλαδικό χώρο. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε, αγαπητές φίλες και φίλοι, από όλα αυτά τα στοιχεία που είπαμε, την εσωτερική αλληλουχία που υπάρχει των γεγονότων και την αξία να μελετάμε ιστορία από τις πηγές. Κλείνοντας το κομμάτι που έχει να κάνει με την Ελλάδα πρώτων Ινδοευρωπαϊστών, θα κάνω μία διευκρίνηση σχετικά με τους μύθους. Οι μύθοι είναι η πανάρχαια ιστορία η οποία διεσώθη με τη μορφή ιστοριών και κατεγράφει. Ομιλούνε, θα μου πείτε, η ορολογία είναι μύθος. Μύθος είναι μία ιστορία όχι κατ' επέκταση ψεύτικη, αλλά αλληγορική. Μην ξεχνάμε ότι εκ των μύθων γεννήθηκαν τα μυστήρια. Όλα τα ελληνικά μυστήρια, Καβύρια, Ελευσίνια, Αδελφικά, είχαν έναν μύθο ως απαρχή. Έτσι λοιπόν και εδώ, η μύθη δεν είναι απαραίτητος μία ψεύτικη ιστορία, αλλά κυρίως είναι μία ιστορία αλληγορική και μία ιστορία που αφορά πανάρχαια γεγονότα που δεν δύναται να αποδειχθούν. Για την εποχή που κατεγράφησαν. Σήμερον που έχουμε την επιστήμη της αρχαιολογίας, όλα αυτά είναι εις θέση να επιβεβαιωθούν μέσω των ευρημάτων. Ο Σλίμαν μάθαινε ότι οι Μικίνες, η Τύρινθα, η Τρία, παραμύθια, μύθοι του Ομήρου. Πήρε τον Όμηρο, πήγε στο λόφο του Χισαρλίκ στην Τροάδα και ανέσκαψε την Τρία. Ήρθε μετά στην Ελλάδα και ανέσκαψε την Τύρινθα, ανέσκαψε τις Μικίνες. Το ίδιο και ο Έβανς. Παραμύθια λέγανε οι πνευματικοί της εποχής, οι Μινωίτες και ο Μίνωας. Πήρε τις αρχαίες πηγές, ήρθε και ανέσκαψε την Κνωσό. Άρα έχουμε αυτή τη στιγμή τα μέσα να επιβεβαιώσουμε ή να διαψεύσουμε. Και βέβαια, για να καταλήξουμε στην ουσία όλων όσων είπαμε, αγαπητές φίλες και φίλοι, ως λαός ήμασταν πάντοτε ένα βήμα, και αυτό το λένε τα ευρήματα, δεν το λέω εγώ, το λένε οι πηγές, δεν το λέω εγώ, ένα βήμα παρακάτω εκ των υπολείπων. Αυτόχθονες, τι συμβάλλει υπέρ της αυτοχθονίας μας, η μυθιστορία που φανερώνουν γενάρχες με κοινή καταγωγή και στον ίδιο γεωγραφικό χώρο, όχι φερτούς. Τα αρχαιολογικά ευρήματα που φανερώνουν ύπαρξη πολιτισμού με τη μορφή οικισμού σε εποχές που στις άλλες περιοχές της Ευρώπης ακόμα ζούσαν στα σπήλαια. Τρίτον, η ίδια η ελληνική γλώσσα φανερώνει ότι παντού υπήρχε μία κοινή ελληνική με βάση τοπικές διαλέκτους και τοπικά αλφάβητα. Πάμε τώρα στην Ινδοευρωπαϊκή θεωρία. Τώρα φτάσαμε 18ο αιώνα. Μέχρι το 18ο αιώνα το στάτους που υπήρχε το φιλολογικό ήταν όσα ανέφερα, βάσει των πηγών. Το 18ο αιώνα λοιπόν έχουμε την εμφάνιση της Ινδοευρωπαϊκής θεωρίας. Η Ινδοευρωπαϊκή θεωρία είναι μια θεωρία η οποία εμφανίζεται στα μέσα του 18ου αιώνος και η οποία ομιλεί περί μιας Ινδοευρωπαϊκής φυλής και μιας κοινής Ινδοευρωπαϊκής ομογλωσσίας. Και αυτό βέβαια είναι αναπόφευκτο, γιατί αφού μιλάμε για μία φυλή, αναπόφευκτα και μία γλώσσα. Η θεωρία αυτή λοιπόν ουσιαστικά ακυρώνει
τη γλωσσική και φιλετική μας αυτοχθονία, αγαπητές φίλες και φίλοι. Ποιος τη δημιούργησε? Δημιουργός της θεωρίας αυτής ήταν ο Άγγλος εισαγγελέας του στέμματος William Jones. Ο William Jones ήταν εισαγγελέας του Βρετανικού στέμματος στις Ινδίες. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε λίγο τι εστί William Jones, 18ος αιώνας, Βρετανική αυτοκρατορία, δεν πήγαινε οποιοσδήποτε τυχαίος στις αποικίες για να διοικήσει ή να ασκήσει ύπατα αξιώματα όπως ο εισαγγελεύς του στέμματος. Πήγαινε η αριστοκρατία, και η αριστοκρατία, η οποία αριστοκρατία της εποχής εκείνης είχε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Ήτανε η ελίτ, δηλαδή κάτοχοι πλούτου και γνώσεως. Ο William Jones λοιπόν ήταν ο εισαγγελεύς, άρα ήταν δηλαδή αριστοκράτης, ήτανε μορφωμένος, είχε πλούτο και βέβαια έπρεπε να ανήκει, γιατί αυτό ήταν το τυπικό της εποχής, σε κάποια εταιρεία. Και αυτό δεν το λέμε γιατί είναι κάτι το κακό, είναι το χαρακτηριστικό της εποχής. Γιατί επίσης την εποχή εκείνη, αγαπητές φίλες και φίλοι, οι άντρες φορούσαν και μακριές περούκες. Θα έχετε δει σε ταινίες εποχής οι περισσότεροι που οι άντρες στη Γαλλία του 17ου-18ου αιώνος, στην Αγγλία, φορούσαν περούκες, μακριές περούκες, λευκές. Το οποίο γιατί γινότανε? Γινότανε και για ιατρικούς λόγους, διότι η σύφυλη έβριθε την εποχή εκείνη και οι πιο πολλοί τους πέφτανε τα μαλλιά λόγω της ασθένειας, και το δεύτερο γιατί είχαν αντιγράψει το αρχαιοελληνικό τυπικό της μακριάς κόμης. Δείτε τους σκούρους, πηγαίνετε σε ένα μουσείο και δείτε τους σκούρους. Όλοι έχουν μακριά μαλλιά. Μελετήστε τον Όμηρο. Τι λέει για όλους τους ήρωες? Μακριμάλης, Χρυσομάλης. Γιατί? Γιατί η μακριά κόμη ήταν σύμβολο αριστοκρατικό, σύμβολο στιβαρότητας και σοβαρότης. Γνώση, λογική, όχι με την έννοια της σωματικής δυνάμεως, αλλά της δυνάμεως πνεύματος, της λογικής. Γι' αυτό και βλέπουμε μέχρι σήμερα ότι οι δικαστές στα δικαστήρια της Δύσεως τηρούν το τυπικό. Φοράνε ακόμα αυτές τις μακριές περούκες, γιατί αυτό τους προσδίδει κύρος, σοφία, αντιγράφοντας το αρχαιοελληνικό, το ομηρικό. Άλλη μία αλληλουχία των γεγονότων. Η ιστορία είναι, αγαπητές φίλες και φίλοι, ενιαία. Ο William Jones λοιπόν στις Ινδίες εισαγγελεύς ασχολείται, για να περάσει και η ώρα του, με τη γλωσσολογία, όπου αναμενόμενο είναι βρίσκει ομοιότητες μεταξύ των ευρωπαϊκών γλωσσών. Αναμενόμενο. Η τριβή χιλιετιών, συν βέβαια και δύο ελληνικοί αποικισμοί. Έχουμε δύο ελληνικούς αποικισμούς σε Ανατολή και Δύση, οι οποίες εμπότισαν γλωσσικά και πολιτιστικά και φιλετικά τη Δύση και την Ανατολή. Άρα λοιπόν αναμενόμενο να βρει ομοιότητες. Εκείνος εστίασε στις ομοιότητες της Σανσκριτικής με τα αρχαία ελληνικά και τα λατινικά. Πάλι επίσης αναμενόμενο, διότι μη λησμονούμε, στις Ινδίες υπάρχουν καταγεγραμμένες δύο εκστρατείες πρώτου Αλεξάνδρου, του Διονύσου και του Ηρακλέους. Ο Αλέξανδρος επί της ουσίας τα βήματά τους ακολούθησε. Ο Αλέξανδρος επί της ουσίας, και θα τα πούμε και παρακάτω αυτά στα μαθήματα για τον Αλέξανδρο, ο Αλέξανδρος ήταν ουσιαστικά η τρίτη ελληνική επέκταση προς την Ανατολή μετά το Διόνυσο και τον Ηρακλή. Ειδικά άμα διαβάσετε Αριανό που ομιλεί περί του Αλεξάνδρου, όπου πήγαινε στις Ινδίες ο Αλέξανδρος, του δείχνανε ιερά του Διονύσου και κοιμήλια από τις εκστρατείες αυτές. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι η Σανσκριτική
είναι προϊόν αυτών των δύο εκστρατιών, κάτι το οποίο το αναφέρουν και οι Ινδοί στα έπι τους. Αυτές λοιπόν τις ομοιότητες οίκασε, γιατί δεν είχε κάποιες απτές αποδείξεις, οίκασε λοιπόν ότι αφού υπάρχουν ομοιότητες, άρα υπάρχουν σαφώς και φιλετικές ομοιότητες. Άρα για πρώτη φορά ο Jones οίκασε ότι υπήρξε ένα τεράστιο μεταναστευτικό ρεύμα από τις Ινδίες προς δυσμάς, το οποίο δημιούργησε μια κοινή Ινδοευρωπαϊκή φυλή και ομογλωσσία. Και το άφησε εκεί. Συνεχιστής της θεωρίας του αυτής έρχεται στη συνέχεια ο Γερμανός Franz Bopp. Franz Bopp, Γερμανός, έζησε την εποχή του Πρώτου Ράιχ, λόγιος, αλλά δεν ήταν ούτε ιστορικός, ούτε αρχαιολόγος, ούτε γλωσσολόγος, όπως το ίδιο ισχύει και για τον Jones. Ο Franz Bopp λοιπόν παίρνει τη θεωρία του Jones το 19ο αιώνα και πλέον ιδρύει τον κλάδο της Ινδογερμανικής ομογλωσσίας και ομοεθνίας. Ουσιαστικά για να καταλάβουμε, ο Franz Bopp επί της ουσίας δημιούργησε ένα νέο γλωσσικό και φιλετικό ουσιαστικά υπόστρωμα στην Ευρώπη, εξομοιώνοντας τους Γερμανούς με όλες τις φυλές. Και για να καταλάβουμε κιόλας τη συνέχεια όλου αυτού, ο Franz Bopp επηρέασε και τους Γάλλους, π.χ. τον Jean-Jacques Barthélemy, που θα τον δούμε παρακάτω, ο οποίος Barthélemy στη συνέχεια με τις γλωσσικές αυτές αυθαιρεσίες του Franz Bopp και έχοντας μπλέξει λίγο το μυθιστόρημα με την ιστορία, επηρέασε το Ρίγα Φεραίο, ο οποίος Ρίγας Φεραίος εξαιτίας του Barthélemy έγινε για ένα διάστημα σφοδρός πολέμιος των κλασικιστών του τότε νεοελληνικού διαφωτισμού. Πού μας αφορά αυτό στο δικό μας κομμάτι? Ο Franz Bopp δημιούργησε σχολή, επηρεάζει τον Barthélemy στη Γαλλία, οπότε μπαίνουν και οι Γάλλοι στο παιχνίδι της Ινδοευρωπαϊκής ομοεθνίας και επηρέασε το Φαλμεράιερ. Ο Φαλμεράιερ μας είναι γνωστός από το έργο του ότι δεν υπάρχουν Έλληνες, ότι όλοι είναι Σλάβοι και ο ελλαδικός χώρος έχει ερημώσει από Έλληνες. Ο Φαλμεράιερ ανήκει στη σχολή του Franz Bopp. Το ελληνικό μας ζήτημα, σε τι αφορά η Ινδοευρωπαϊκή θεωρία την Ελλάδα. Σύμφωνα με την Ινδοευρωπαϊκή λοιπόν θεωρία, οι Έλληνες δεν είναι αυτόχθονες. Μάλιστα, με βάση την Ινδοευρωπαϊκή θεωρία, χωριζόμαστε στους προέλληνες, οι πληθυσμοί που ήταν στον ελληνικό χώρο πρώτης ελεύσεως των Ελλήνων, δια τους οποίους δεν του χαρακτηρίζει κάπως πώς λέγονταν, προέλληνες. Και οι Έλληνες. Σύμφωνα με την Ινδοευρωπαϊκή θεωρία, οι Έλληνες προερχόμαστε από τις στέπες του Κουργκάν, γεωγραφικά είναι σήμερα οι περιοχές της Βόρειας Ουκρανίας, όπου διασχίσαμε το Δούναβι, κατήλθαμε στο νότο, όπου υποτάξαμε τους γηγενείς και δημιουργήσαμε την ελληνική φυλή. Για να καταλάβετε τώρα τη ζημία που μας κάνει αυτό, από τις πηγές που μας λένε, να το πούμε καθαρά, γηγενείς καρόαιμους καταγωγής, ξαφνικά η Ινδοευρωπαϊκή θεωρία μας υποβιβάζει σε νομάδες επίλιδες και μηγάδες, αφού μπασταρδευτήκαμε με τους γηγενείς που υποτάξαμε. Άρα λοιπόν, σύμφωνα με την Ινδοευρωπαϊκή θεωρία, οι Έλληνες, κλάδος της Ινδοευρωπαϊκής φυλής,
αποσχίζονται στις στέπες του Κουργκάν, διασχίζουν το Δούναβι, κατεβαίνουν στον ελληνικό χώρο, υποτάσσουν τους προέλληνες και δημιουργούν την ελληνική φυλή, το ελληνικό γένος. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει η ηθική αυτοχθονία μας και εξομοιωνόμαστε αυτομάτως με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους, οι οποίοι το 19ο αιώνα για να μπορέσουν να συγκροτήσουν κράτος και ομοιογενή φυλή δημιουργήσανε τη θεωρία των εθνών. Απ' την άλλη, το δεύτερο σκέλος αυτού που λέμε Ινδοευρωπαϊκή θεωρία ομιλεί καθαρά για την Ινδοευρωπαϊκή ομογλωσσία. Εφόσον υπάρχει Ινδοευρωπαϊκή φυλή, άρα υπάρχει και Ινδοευρωπαϊκή γλώσσα. Κλάδος λοιπόν της Ινδοευρωπαϊκής γλώσσης, η ελληνική, επηρεασμένη από τις υπόλοιπες γλώσσες. Και βέβαια τελειοποιημένη στη συνέχεια, εδώ είναι η δεύτερη θεωρία που έρχεται να αμφισβητήσει τη γλωσσική μας αυτοχθονία, είναι η τελειοποίηση υποτίθεται της ελληνικής γλώσσης και του αλφαβήτου μας από τους Φοίνικες. Μόνο που λησμονούν ότι βάσει των πηγών και των ευρημάτων υπάρχει γραφή στον ελληνικό χώρο πρώτης ελεύσεως του Κάδμου, ο οποίος Κάδμος τον χρεώνουνε ότι ήτο Φοίνικας, ωστόσο όμως όταν ομιλούμε περί Φοινίκων δεν ομιλούμε δια τους Σημίτο-Φοίνικες που ξέρουμε στην πορεία, αλλά ομιλούμε δια τους απογόνους των μινοητών απίκων της Μέσης Ανατολής, τους Φιλιστέους. Τους έχουμε ακουστά, οι Φιλιστέοι είναι το βασίλειο που συνάντησαν στο δρόμο για τη γη, που συνάντησαν στη γη Χαναάν, με συγχωρείτε, οι Ιουδαίοι μετά την έξοδό τους από την Αίγυπτο. Για να ξεκαθαρίσουμε λοιπόν τα πράγματα, και εγώ είμαι ένας ταπεινός ερευνητής, το θέμα όμως είναι ότι δεν ήταν ούτε γλωσσολόγοι, ούτε αρχαιολόγοι, ούτε ιστορικοί. Και επί της ουσίας οι θεωρίες τους βασίστηκαν σε εικασίες. Όταν η έρευνα βασίζεται σε εικασίες, εδώ πέρα λίγο το πράγμα μπαίνει σε άλλα μονοπάτια. Όταν η έρευνα βασίζεται σε πηγές, όπως αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή εμείς, δεν ακούτε το Λιμναίο Παντελή τι σας λέει, αναφερόμαστε σε πηγές, τις οποίες εννοείται και θα πρέπει να ψάξετε και να μελετήσετε. Και ο William Jones και ο Franz Bopp λοιπόν δεν είχαν καμία σχέση με λογία, αρχαιολογία, γλωσσολογία, ούτε ήταν ιστορικοί. Και βέβαια ζήσανε και οι δύο σε εποχές μεγαλείου των εθνών τους. Ο ένας στην αυτοκρατορία που ο ήλιος δεν ανατέλει ποτέ, τη Βρετανική αυτοκρατορία, και ο άλλος στη Γερμανία που εκείνη την εποχή είχε ενωθεί σε ένα Ράιχ και ήταν η αυτοκρατορία της Ευρώπης στην εποχή εκείνη, η πρώτη αυτοκρατορία μετά από τον Καρλομάγνο. Τι προσπάθησαν αυτοί οι δύο να κάνουνε? Και βέβαια, εννοείται, δεν το ξεχνάμε αυτό, και οι δύο ανήκανε στην ελίτ των εθνών τους, κάτοχοι γνώσεως, πλούτου. Και βέβαια εννοείται μοιημένοι στα πολιτικά παρασκήνια και τις εταιρείες των εποχών τους. Τι προσπάθησαν αυτοί οι δύο τώρα να κάνουνε με τη θεωρία αυτή, η οποία έκανε σχολή και σήμερα? Αρχικά προσπάθησαν να οικειοποιηθούν με τον τρόπο τους την κοιτίδα του ευρωπαϊκού πολιτισμού, τον αιγαιακό χώρο. Τα ευρήματα, οι πηγές μαρτυρούν μία πολιτισμική δραστηριότητα στον ελλαδικό παύλα αιγαιακό χώρο τουλάχιστον 12 χιλιετιών, όταν στην υπόλοιπη Ευρώπη ζούσανε στα σπήλαια. Δεύτερον, ως ελίτ ανήκανε σε εκείνους που βίωναν το μεγάλο της Γερμανίας ο ένας, της Αγγλίας ο άλλος. Έπρεπε με κάποιο τρόπο να εξυψώσουν τα έθνη τους και αυτόν τον τρόπο τον βρήκανε
με την έγκλη ενός χιλιετούς ένδοξου παρελθόντος, το οποίο τη δεδομένη στιγμή συνέχιζαν οι λαοί. Και αυτό έπρεπε να γίνει μέσω της ακύρωσης της Αιγαιακής Κοιτίδος. Τρίτον, με ανύπαρκτα στοιχεία, επειδή βρήκε ομοιότητες ο Τζόουνς, είκασε μία μεγάλη μετανάστευση προς τη Δύση που δημιούργησε Ινδοευρωπαϊκή φυλή. Στις Ινδίες ήτανε κιόλας, γι' αυτό μεταχειρίστηκε τον όρο Ινδο, και επειδή οι Ευρωπαίοι ήτανε απ' την άλλη πλευρά, Ινδοευρωπαίοι. Δεν ήτανε καμία τρελή φιλοσοφία, στις Ινδίες ήτανε δικαστής, μεταχειρίστηκε τον όρο τον, γιατί κιόλας συνέκρινε τα σανσκριτικά με τις ευρωπαϊκές γλώσσες. Οπότε σου λέει, αφού τα σανσκριτικά ομοιάζουν των ευρωπαϊκών γλωσσών, άρα οι Ινδοί ήρθανε. Τι συνάντησαν? Ευρωπαίους, Ινδοευρωπαίοι. Άρα λοιπόν, χωρίς λοιπόν κάποια στοιχεία, με ανύπαρκτα στοιχεία, με δικές τους εικασίες, δημιούργησαν λοιπόν μία θεωρία με την οποία ακύρωσαν τη γεωγραφική και γλωσσική αυτοχθονία των Ελλήνων. Με σκοπό ποιον? Τι είπαμε στην αρχή? Το διαστικό των Ελλήνων με τους υπόλοιπους, βάσει πηγών και ευρημάτων, είναι ότι πάντα ήμασταν ένα βήμα μπροστά από τους υπόλοιπους. Αυτό λοιπόν το βήμα μας το ακύρωσαν. Ουσιαστικά τη διαχωριστική γραμμή που ξεχώριζε τους Έλληνες εκ των υπολείπων, πολιτιστική, φιλετική, γλωσσική αυτοχθονία, ξέραμε ποιοι ήμασταν με λίγα λόγια, αυτό μας το ακυρώσανε. Ουσιαστικά με την θεωρία αυτή, Τζόουνς και Μπομπ εξομοίωσαν τις φυλές. Γίναμε ξαφνικά όλοι οι ίδιοι. Γίναμε ξαφνικά όλοι οι ίσοι. Και οι Γερμανοί το ίδιο αρχαίοι με εμάς, και οι Γάλλοι, όλοι ίσοι ξαφνικά. Κανένας λοιπόν διαχωρισμός. Και βέβαια ξεχνώντας σημαντικά στοιχεία που υπήρχαν και τότε και υπάρχουν πολύ περισσότερα μαζί με αρχαιολογικά. 2 ελληνικούς απικισμούς, αγαπητές φίλες και φίλοι. 2 ελληνικούς απικισμούς. Λένε περί ομοιοτήτων ελληνικού, λατινικού και σανσκριτικών. Μα αφού τα σανσκριτικά δημιουργήθηκαν, και το αναφέρει και ο Αριανός στην ιστορία του για τον Αλέξανδρο, τα σανσκριτικά δημιουργήθησαν μετά την έλευση του Διονύσου και του Ηρακλέους στις Ινδίες στο απότατο παρελθόν. Τα λατινικά ήταν γλώσσα η οποία δημιουργήθηκε εκ των Αρκάδων, όταν απίκησαν την Ιταλία για πρώτη φορά, εκ του αρκαδικού αλφαβήτου, το οποίο ομοιάζει σε τα υπόλοιπα ελληνικά. Άρα λοιπόν πώς να μην υπάρχουν ομοιότητες? Τα στοιχεία όμως αυτά τα αφήσανε στην μπάντα, να το πούμε στην καθομιλουμένη, όπως τα αφήνουν και σήμερα, όπου τα αρχαιολογικά ευρήματα βοούν, αγαπητές φίλες και φίλοι. Και βέβαια το τέταρτο σημαντικό είναι ότι με τη θεωρία τους αυτή, μετά τη φιλετική αυτοχθονία και την εξίσωσή μας με όλους, όλοι είμαστε ίσοι, έχουμε την ακύρωση της ελληνικής γλώσσης ως μητέρα των γλωσσών, το οποίο το προώθησαν στην πορεία με την ευρωπαϊκή ομογλωσσία, επεκτείνοντας τη θεωρία τους και στο γλωσσικό επίπεδο. Αγαπητές φίλες και φίλοι, μετά από όλη αυτή τη σωρία στοιχείων που παραθέσαμε μέσα από πηγές, καταλαβαίνετε πάρα πολύ εύκολα πλέον ότι όλα είναι μπροστά μας. Αρκεί να φροντίσουμε ένα πράγμα: να μελετάμε όσο είναι δυνατόν από τις πρωτογενείς πηγές. Κλείνοντας λοιπόν το σημερινό μας μάθημα, η προτινόμενη βιβλιογραφία, για να ψάξετε περαιτέρω πληροφορίες, γιατί είναι αδύνατον να καλύψουμε τα πάντα σε ένα μάθημα, το κατανοείτε και εσείς. Οι προτινόμενες πηγές είναι ο Θουκυδίδης, το προήμιό του, όπου είναι καταπέλτης, ο Ηρόδοτος στην ιστορία του για τα Περσικά,
ειδικά τα πρώτα του βιβλία, πριν από τα περσικά, που δεν προβάλλονται τόσο, είναι ο Στράβων ο γεωγράφος, ο οποίος μας δίνει σπαράγματα πληροφοριών σε όλο το έργο του, τεράστιο έργο δυστυχώς, αλλά αξίζει τον κόπο να το μελετήσετε. Ο Αριανός που αναφέραμε για τα γεγονότα περί των Ινδιών, είναι ο Απολόδωρος, η βιβλιοθήκη του, ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, η ιστορική βιβλιοθήκη. Αγαπητές φίλες και φίλοι, το ταξίδι μας στην ελληνική ιστορία, έτσι όπως είναι καταγεγραμμένη, μόλις ξεκίνησε. Να είσαστε όλοι καλά.